Με τη φαντασία σου λοιπόν σε καλώ να παρακολουθήσεις μια παραγγελία πίτσας στο κοντινό μέλλον. Να μεταφερθούμε στο κοντινό μέλλον. Η φωνή μου είναι πιο... Κοντεύει 12:30, κάτσε να πάρω κάνα delivery να στανιάρω. Για να πάρω στο τηλέφωνο ένα delivery. Ναι. Pizza Hut, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, θα ήθελα να δώσω μια παραγγελία. Θα μπορούσα να έχω τον εθνικό αριθμό ταυτότητας, παρακαλώ. Μάλιστα, τον εθνικό αριθμό ταυτότητός μου μια στιγμή είναι 0610 204 999 8 Παύλα 45 Παύλα 54 610. Ευχαριστώ κύριε Πανούση. Λοιπόν, η διεύθυνσή σας είναι 1742 Λεωφόρος Κηφισίας και ο αριθμός τηλεφώνου σας 494-2366. Το επαγγελματικό τηλέφωνο σας στον CTFM είναι 745-2302 και ο αριθμός του κινητού σας 266-2566. Από ποιον αριθμό καλείτε? Είμαι στο σπίτι. Από πού τις βγάλετε αυτές τις πληροφορίες? Είμαστε συνδεδεμένοι με το σύστημα, κύριε. Μάλιστα. Θα ήθελα 2 special pizzas με κρέας. Δεν νομίζω ότι θα ήταν καλή ιδέα, κύριε. Γιατί τι λέτε, για σας παρακαλώ. Σύμφωνα με τον ιατρικό σας φάκελο, υποφέρετε από υπέρταση και το επίπεδο της χολυστερόλης σας είναι υψηλό. Η ασφάλεια περίθαλψης που έχετε σας απαγορεύει μια τόσο επικίνδυνη για την υγεία σας επιλογή. Μας τρελάνετε. Εντάξει, τι μου προτείνετε λοιπόν? Μπορείτε να δοκιμάσετε την pizza light με γιαούρτι ή σόγιας. Είμαι σίγουρη ότι θα σας αρέσει πολύ. Γιατί σας κάνει να πιστεύετε ότι θα μου αρέσει αυτή η πίτσα? Συμβουλευτήκατε τις νόστιμες συνταγές με σόγια στη βιβλιοθήκη της περιοχής σας την περασμένη εβδομάδα, κύριε. Έξω και η πρότασή μου. Αλλά εντάξει. Δώστε μου 2 θέλω οικογενειακό μέγεθος. Τι οφείλω? Πραγματική ευκαιρία για εσάς, τη σύζυγό σας και τα 2 παιδιά σας, κύριε. Οφείλετε 49 και 99. Να σας δώσω τον αριθμό της πιστωτικής κάρτας μου. Λυπάμαι, κύριε, αλλά φοβάμαι ότι θα πρέπει να πληρώσετε μετρητή. Το υπόλοιπο της πιστωτικής σας κάρτας έχει υπερβιτόριο. Θα πάω να βγάλω μετρητά από το μηχάνημα πρωτού έρθει ο υπαλληλός σας. Ούτε αυτό είναι δυνατόν, κύριε. Ο τραπεζικός σας λογαριασμός είναι ακάλυπτος. Να μην σας ενδιαφέρει, κύριε. Εσείς στείλτε μου τις πίτσες, εγώ θα έχω τα μετρητά. Πόση ώρα θα πάρει? Έχουμε μια μικρή καθυστέρηση, κύριε. Θα είναι στο σπίτι σας σε 45 λεπτά. Εάν βιάζεστε, μπορείτε να έρθετε να τις πάρετε αφού βγάλετε τα μετρητά, αλλά η μεταφορά πίτσας με μοτοσυκλέτα είναι τουλάχιστον ακροβασία. Καλά, πώς το διάλοξετε ότι έχω και μηχανή? Βλέπω εδώ ότι επειδή δεν καταβάλατε εμπρόθεσμα τις δόσεις, το αυτοκίνητό σας έχει κατασχεθεί. Αλλά η Harley έχει εξοφληθεί, οπότε απλώς συμπέρανα ότι θα τη χρησιμοποιούσατε. Δεν μας σχέσεις γαμ***κισμένη, κάθεσαι και τα προσωπικά μου. Σου γαμ***σω να μου, τι μαλακίες είναι αυτές? Σας συμβουλεύω να παραμείνετε κόσμιος, κύριε. Έχετε ήδη καταδικαστεί τον Ιούλιο του 2006 για προσβολή οργάνου της τάξεως. Κάτι άλλο, κύριε? Όχι, τίποτα. Να μην ξεχάσετε τα 2 λίτρα δωρεάν Coca-Cola μαζί με τις πίτσες, σύμφωνα με τη διαφήμισή σας. Λυπάμαι, κύριε, αλλά υπάρχει ρήτρα στη διαφήμισή μας που μας απαγορεύει να προσφέρουμε δωρεάν αναψυκτικά σε διαβετικούς. Παναγία, πού ζούμε?